Αυτές είναι οι πάπιες μου Μισκόβι. Αυτή που τρώει χόρτα είναι η Λίλα και ο άλλος είναι ο Τόμας. Πρώτο βίντεο σήμερα του καναλιού μας. 22 Τρίτου του 25. Σε άλλο βίντεο μπορεί να σας δείξω και τη γάτα μου, την Ψιψίνα. Μείνετε συντονισμένοι για να σας δείξω και άλλες φορές και άλλα κομμάτια της ζωής στο χωριό. Μπορεί να σας δείξω και το σκυλάκι, το Ρόκι. Δεν είναι δικό μου, απλά είναι από τους απέναντι τα ξαδέρφια μου. Και τις κότες μπορεί να σας δείξω κάποια φορά και τα παπάκια της Λίλας.